εύκολα μπορεί ο κάθε ένας να έχει τη δική του άποψη που να μην σχετίζεται καθόλου με την αλήθεια. Εμείς από την πολιτική αρχή, όταν αναλάβαμε τον Ιανουάριο, βρήκαμε μία άρπα κατάσταση που δεν θα χαρακτηρίζεται και δεν χρειάζεται και όλα τα ανακοίνωση. Και εγώ προσωπικά, αναλαμβάνοντας αρχηγός δήμαρχος Χολαργού, έχοντας και την ευθύνη της καθαριότητας στο Χολαργό, άρχισα τις προσπάθειες για να διατηρήσουμε την πόλη του Χολαργού καθαρή. Το πρώτο δείγμα όμως στο σχεδιασμό που έπρεπε να γίνει, γιατί ο καθένας το αναλαμβάνει, βάζει την δική του σφραγίδα σε ό,τι αφορά την οργάνωση και την διοίκηση. Το πρώτο πλήγμα που δεχτήκαμε ήταν στο κυριότερο παράγοντα που είναι το προσωπικό. Δηλαδή, στις αρχές Ιανουαρίου, πριν ακόμη δούμε γύρω-γύρω τον χώρο, πώς βρίσκεται και πώς λειτουργεί και ποιες είναι οι συνήθειες και οι αντιλήψεις και η μέχρι τότε καθιστική κατάσταση, μας φέρνουν 16 εργαζόμενοι που ήταν οκταμινοί και συμβασιούχοι, οι οποίοι όλοι αυτοί κάλυπταν το τομέα της καθαριότητας. Αμέσως μετά, πέρα από τα τρέχοντα θέματα, δηλαδή τις παραιτήσεις που ήταν η παραίτηση μάλλον σε ταξιοδότηση ή οι γυναίκες οι οποίες ήταν εκεί, ή προσωπικό το οποίο δεν μπορούσε να χρησιμοποιηθεί στην καθαριότητα λόγω σοβαρών καταστάσεων υγείας, κάναμε μια προσπάθεια αντικατάσταση, μάλλον αξιοποίηση των μηχανημάτων που υπήρχαν στην καθαριότητα. Δηλαδή, βάλαμε πραγματικά μπροστά στη λειτουργία τις δύο σκούπες που υπήρχαν, αλλά όχι απλώς να παρελθούν στον δρόμο. Κάθε σκούπα είχε μπροστά έναν ποδοκαθαριστή, ο οποίος συγκέντρωνε τα σκουπίδια από τον δρόμο, ώστε πράγματι να καθαρίζει τον χωραργό. Αυτή η προσπάθεια έπαιξε κάτι στην αρχή. Αλλά δυστυχώς μετά από πολύ μικρό χρονικό διάστημα και οι δύο σκούπες βγήκαν εκτός λειτουργίας. Η μία βγήκε τελείως γιατί η μηχανή ακόμη δεν έχει επικατασταθεί, έχει πρόβλημα μηχανής. Για ένα διάστημα ενός μηνός πήγε και ήρθε στο συνεργείο 4 ώρες μέχρι που αλλάξαμε συνεργείο και αυτή τη στιγμή είναι έτοιμη σκούπα να την πάρουμε, αλλά δεν πρέπει να την πάρουμε ακόμη γιατί συνέχει το τελευταίο που συνέχει με τα ασφάλιστα ώστε να σας αναφέρω. Πέρα από το χώρο της καθαριότητας όμως επάνω που είχαμε το τηλέφωνο, είχαμε δεύτερο συμβάν που ξαφνικά ήρθε ότι έκλεισε η κομματερή. Η κομματερή έκλεισε γιατί υπήρχε ένα σιδηροδρομικό συμβάν μέσα, σκοτώθηκε ένα μικρό τσικανόπουλο, το πατήσαν τα οσιαματοφόρα. Οι τσιγκάνοι πήγαν μέσα, καταστρέψαν όλη την περιοχή της δουλειάς, εγκαταστάσεις, μηχανήματα κλπ. Οπότε είχαμε σαν αποτέλεσμα να μην μπορούμε να γίνει απομοιβή των σπιτιών και έτσι είχαμε ορισμένη άσχημη κατάσταση μέσα στο χωραργό. Στην προσπάθειά μας να καταλήξουμε, αλλάξαμε ταυτόχρονα και τα ωράρια. Ενώ εμείς είχαμε καθορίσει το ωράριο το οποίο ζήταγε ο κόσμος του χωραργού νυχτερινό, δηλαδή τουλάχιστον το μεσημέρι όπως γινόταν να μην γίνεται και τις απομονές ώρες λόγω του συγκεκριμένου φόρτου που υπάρχει στο χωραργό. Κάναμε νυχτερινό, αλλά με την ανατροπή αυτή στο κομματερί άλλαξε όλο τον κύκλο της σταθερότητας. Οπότε είχαμε, για να προλαβαίνουμε την κομματερί πλέον που άρχισε να δουλεύει από 7 το πρωί με 7 το απόγευμα, να προλαβαίνουμε να εκφορτώνουμε, εκεί την βρήκε πάλι μία δυναμία. Αυτά όμως όλα αντιμετωπίζονται. Τελευταία έγινε ένα άλλο κομμάτι το οποίο ούτε το υπολογίζαμε και προσπαθούσαμε να αντέξουμε. Από την προηγούμενη διοίκηση δεν έχει πληρωθεί η εταιρεία που ασφάλισε τα αυτοκίνητα. 55 αυτοκίνητα του Δήμου Χολαργού και που κατά 99,9% ήταν στον τομέα της καθαριότητας. Η εταιρεία που επρέπει στη Θεσσαλονίκη μας είχε κάνει όταν αναλάβαμε στα μέσα του Ιανουαρίου ένα σήμα και μας είπε ήδη προστάτε τόσα λεφτά τα οποία σαν Δήμος μας θα εκδώσει. Η οικονομική υπηρεσία απήντησε όσο όφιλε και λέει αναγνωρίζουμε το όφελος μας 43.045 κάπου τόσο, τα οποία θα σας τα δώσουμε με όψη ψηφιστό λογαριασμό
επικοινωνία που είχαμε και εγώ, και ο Δήμαρχος και ο κ. Τσοκαλής, σαν αντιδήματος οικονομικών, αυτοί με 14 Μαρτίου μας κάνουν εξώδικο και μας λένε ότι αν δεν πληρώσετε, εμείς ένα μήνα διακόπτουμε τη σύμβαση που έχουμε. Κάναμε πάλι προσπάθειες, δεν μπορέσαμε, χρήματα δεν μπορούσαμε να εκπαιδεύσουμε πουθενά. Οπότε 14 Απριλίου διακόψανε τη σύμβασή τους. Τότε με τη διακοπή της σύμβασης, αυτομάτως τα αυτοκίνητα του Πολαρού όλα, ακόμη και τα μηχανάκια, δεν μπορούσαν πλέον να κινηθούν. Προσφύγαμε σε άλλη εταιρεία, να δούμε αν μπορούμε να τα ασφαλίσουμε αλλού. Αυτό είναι Παρασκευή, δηλαδή δεν μας έφτανε σκουπίδια, την Παρασκευή, μέχρι την Τρίτη προσπαθούσαμε να τα ασφαλίσουμε σε άλλη εταιρεία. Η απάντηση ήταν από τα κεντρικά γραφεία των εταιριών απορριπτική, διότι δεν ήμασταν φερέγγοι σε ό,τι αφορά την ασφάλισή μας, γιατί είχαμε πάρα πολλά ατυχήματα, θετικά ατυχήματα, τα οποία ήταν κατά μέσο όρο 25 με κατά μέσο όρο 1.250 ευρώ το έτος. Κατόπιν αυτού προσπαθήσαμε πάλι να γυρίσουμε πίσω στην εταιρεία να διαπραγματευτούμε μαζί της. Χρήματα όμως πάλι δεν μπορούσαμε να βρούμε. Κατόπιν αυτού πήραμε μια κατάσταση που μας έστειλε ο κ. Τσοκαλής και την έλαβε, που είχε τα αντίτιμα από κάθε αυτοκίνητο. Επιλέξαμε 12 αυτοκίνητα 11 απορριμματοφόρα, μία αρπάκι για τα ξερά κλαδιά, τα κομμένα κλαδιά δηλαδή, και το περιχωριστικό της αστυνομίας. 12 αυτοκίνητα, τα οποία είχαν ασφάλιστρα για να κινηθούν, που κινούνται μέχρι σήμερα από τις 17 ή 18 του μηνός, αν δεν κάνω λάθος, περίπου 15.500. Τα οποία λεφτά αυτά μπήκανε από τις τσέπες του κυρίου Τιμάκου και του κυρίου Τσοκαλή. Δηλαδή από λεφτά ιδιωτικά, να το πω έτσι, για να μπορέσει να δουλέψει ο Δήμος και να μαζευτούν όπως μαζεύτηκαν μετά τα απορρίμματα από τους κάδους, πλήρωσε η παράταξη για να μπορέσει να συνεχίσουμε μέχρι σήμερα. Η παράταξη. Θέλω να πω το εξής, ότι πέρα από αυτό υπάρχει μια προσπάθεια επάνω στο τομέα της καταλληλότητας που έχει να κάνει πρώτον με το προσωπικό. Δηλαδή το προσωπικό έχει υπόψη σας, παρόλες τις επικοινωνίες εργασίας, δεν έχει ούτε χώρο σαν αποδυτήρια να μπορεί να πάει να κάτσει σε μια καρέκλα, σε ένα τραπέζι, αλλά όταν συγκεντρώνονται ακόμη και για να δουν την εργασία τους, σχεδόν τη συμμετοχή. Ότι χώρος ο οποίος είχε λειτουργηθεί από την εποχή ακόμη του κυρίου Σκούρτη σαν χώρος για αποδευτήρια και πλυντήριο και νηκτήρες, είναι κατηγορημένος ακόμη τώρα που μιλάμε, από ανταλλακτικά, από συνεργείο αυτοκινήτων. Ήδη έχουν τακτοποιηθεί 2 χώροι και μέσα στο Μάιο θα μεταφερθούν εκεί αυτοί οι οποίοι είναι εγκατεστημένοι στους χώρους που προανέφερα και οι εργαζόμενοι θα έχουν το χώρο που χρειάζεται και θα έχουν και χώρο να κάθονται και να εστιάζονται ακόμα. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι το εξής, ότι στα ατυχήματα τα οποία γίνανε δεν έχω δει πιθανά καμία διαμαρτυρία ή κανέναν έλεγχο από κανέναν πολιτικό προϊστάμενο ή διευθυντή. Όταν έχουμε το 2009 27 ατυχήματα τροχαία και το 2010 17 ατυχήματα. Εγώ από την άποψη που έχω μέχρι σήμερα τους εργαζόμενους, επειδή τους θεωρώ ότι είναι τέλειοι οδηγοί, κρατάω πολλά ερωτηματικά για το πώς σε αυτά τα χρόνια υπήρξαν τόσα πολλά ατυχήματα και πού οφείλονται. Σίγουρα, είμαι σίγουρος, δεν οφείλονται στους εργαζόμενους. Αυτό θα το δούμε όταν έρθει η ώρα, οπωσδήποτε. Επίσης, σε ό,τι αφορά τις βλάβες, και εκεί θέλω να πω ότι οι εργαζόμενοι δίνουν το καλύτερο εαυτό τους και υπάρχει άριστη σχέση με την διοίκηση και δεν είναι τα πράγματα όπως θέλουν να φανερωθούν.
στο διάστημα θα μιλήσουμε. Σε ό,τι αφορά την καθαριότητα, αυτά είχα να πω και θα συνεχίσουμε. Ευχαριστώ.